Είστε παντρεμένοι? Είμαι, ναι. Ωραία. Έχετε οικογένεια δηλαδή? Δεν έχω ακόμα παιδάκια, αλλά έχω άντρα και τον ψάχνω σήμερα, γι' αυτό ήρθε εδώ πέρα. Το όνομά σας πώς είναι? Είναι Yummy Girl. Α, η Yummy Girl που ψάχνει τον Yummy Bear. Ναι. Κατάλαβα. Ωραία, καλή επιτυχία. Και τον ψάχνω να κάνουμε μαζί για με παιδάκια μικρά. Άμα δεν τον βρείτε, τι... Μετά θα πάρω εσένα. Εντάξει, απλώς το... με ευνηδιάσατε, αλλά καλό άμεσο σχέδιο. Είμαι η Yummy Girl, ψάχνω για να το βρω. Μήπως τη γλίτωσε, δεν έγινε αλλαντικό. Πείτε μου πώς μπορώ εγώ να θυσιαστώ. Από εμφάνιση πάντως σούπερ. Την αγκαλιά για να ξαναβρεθώ. Ω, ηλία σχή. Να κάνω τώρα που το χάνω. Γιάμι, γιάμι, γιάμι. Γεια σας. Σας. Πώς σας Δεν την λένε? έβγαλε στην τσαχπινιά αυτή στο τραγούδι. Να, ήμουν λίγο αγχωμένη γιατί πρώτη φορά βγαίνω Άκου στη φωνή. τηλεόραση. Είσαι για καρτούν, έτσι. Εμείς πάλι όχι. Λοιπόν, αν το ταλέντο που ήρθες να διαγωνιστείς είναι για συμμετοχή σε καρτούν, το έχεις. Εγώ δεν ήρθα για να συμμετάσχω στο Ελλάδα Έχεις Ταλέντο. Ψάχνω τον αρκούδο μου. Εγώ είμαι το avatar της Yummy Girl. Ωραία, γλέντια. Και το Τζίνι μου είπε να έρθω εδώ πέρα στην Ελλάδα και πως πρέπει να δείξω κάποιο ταλέντο. Όσο πάει γίνεται και χειρότερο. Το avatar είναι δηλαδή αυτό που μπαίνουμε μέσα στο σώμα, ως σκέψη, ως συναίσθημα μέσα σε ένα άλλο σώμα και το χρησιμοποιούμε ως σκάφος. Αυτό δεν είναι. Εγώ δεν είμαι από εδώ πέρα, είμαι από την Αβαντοχώρα. Θα αυτοπυρποληθώ, σταματήστε. Κυρία Μανολίδου, να σας πω κάτι. Μιας και, Όχι, μιας σας και παρακαλώ, έχετε μην μου άποψη πείτε. για όλα, μπορείτε να μου πείτε τις Αχ, άποψεις σας σας και γι' παρακαλώ, αυτό. βαριέμαι. Πολύ ωραίο χρώμα. Ωραίο Εντάξει, χρώμα. εγώ είπα ότι γίνεται συνεχώς χειρότερο και τώρα πιάσαμε πάτο κανονικά. Νομίζω ότι είναι χωρίς σχόλια. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Πολύ ωραίο χρώμα έχει το βρακάκι Γεια σας. σας. Έχω το ίδιο σε ροζ. Ελπίζω να με είδε και να άκουσε το τραγούδι μου και να με βρει. Στο τέλος τι τους έδειξες, γιατί από εδώ δεν μπορούσαμε να δούμε. Της έδειξα το ποπό μου. Τώρα μπορεί να σε δει και να έρθει. Παρακαλώ, να περάσει η Γιάμι. Τέλειο ήταν.